Γεια σας φίλοι και φίλες, είμαι ο Σπύρος και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Καργός. Σήμερα παρουσιάσουμε το Foam Cano Pro. Μου στείλανε μήνυμα από την εταιρεία αν θέλω να το δοκιμάσω, η MJJC, όπως θα δείτε εδώ στο κουτί, και μου κίνησε την περιέργεια. Μου το στείλανε οι άνθρωποι και σας δείχνω τι έχει το κουτί μέσα. Έχει τη βαλβίδα που ταιριάζει σε οποιοδήποτε πιεστικό έχετε ψηλής πίεσης. Εμένα, επειδή έχω κάνει μια μετατροπή στο πιεστικό μου, μπορεί να μπει εδώ, οπότε και εσείς δείτε τι πιεστικό έχετε για να μπορέσετε να το βάλετε και εσείς ανάλογα με τον αντάπτορα που έχει και να το χρησιμοποιήσετε. Κάποια ανταλλακτικά που έχει εδώ πέρα μέσα και το σωληνάκι του. Το δοχείο, το οποίο είναι χωρητικότητας 1200 ml, είναι πλαστικό και ανθεκτικό, και φυσικά το στόμιο του αυτοποιητή και επίσης ένα φυλαδιάκι. Στο κουτί επάνω έχει κάποιες οδηγίες που σας λέει πως μπορείτε να το κάνετε, περιγραφή από πίσω. Μέχρι στιγμής φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Πάμε να το συναρμολογήσουμε και να το δούμε στη συνέχεια. Όπως θα δείτε εδώ μέσα, άμα βάλετε ένα κατσαβίδι και το ξεβιδώσετε, είναι ο αντάπτορας που ταιριάζει με αυτό εδώ. Ανάλογα με το τι πίεση έχετε σαν πιεστικό, μπορείτε να το αλλάξετε και να το εφαρμόσετε ανάλογα το πώς θέλετε εσείς την πίεση. Μπροστά, όπως βλέπετε, το στόμιο ανοίγει και κλείνει και περιστρέφεται κιόλας 360 μοίρες. Το σωληνάκι του εδώ που έχει μια ταπίτσα εδώ κάτω, όπως θα δείτε, για να φτάνει στον πάτο να τραβάει όλο το περιεχόμενο. Πολύ ενδιαφέρον. Και εδώ φυσικά είναι ο αντάπτορας για να ταιριάζει στο πιεστικό μας. Και το βιδώνουμε. Έτοιμο, παιδιά, εύκολο στη συναρμολόγηση του. Πολύ έξυπνο αυτό με τα ανταλλακτικά του. Όπως θα δείτε και εδώ, έχει δύο κόκκινες βαλβιδίτσες που είναι η εκτόνωσης αέρα. Άμα χαθούν αυτές δηλαδή, σας έχουν στείλει δύο ανταλλακτικά. Από πάνω είναι η βαλβίδα εδώ, όπως βλέπετε, που ανοίγει και κλείνει ανάλογα με το πόσο πίεση νερού θέλετε να έχετε ή όχι. Αυτό είναι για την πίεση του νερού και αυτό εδώ μπροστά είναι για την πίεση της ακτίνας. Πάμε να το δούμε τώρα και στην πράξη.
Σε αυτό το εδώ το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά όλους εσάς για τη στήριξη που μου δείχνετε και φυσικά που βοηθάτε τα βίντεο και το κανάλι να προχωρήσει. Λοιπόν, όποιος θέλει ας κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, πατήσει και την καμπανίτσα, πατήσει και το like για να βοηθήσουμε το κανάλι και το βίντεο να προχωρήσει. Πάμε να σας παρουσιάσω λοιπόν το Foam Cannon Pro της MJJC. Θα σας έχω στην περιγραφή, θα σας έχω το link που μπορείτε να μπείτε να παραγγείλετε. Είναι πολύ εύκολο στη χρήση του. Δεν είχα κανένα πρόβλημα ούτε με τελωνία ούτε με τίποτα. Το προϊόν μου ήρθε μέσα σε 2 εβδομάδες από την ημέρα που καταχωρήθηκε η παραγγελία. Και οποιοσδήποτε θέλει για κάποια πληροφορία ή οτιδήποτε θέλει να ρωτήσει και του φανεί κάτι περίεργο μπορεί να μου στείλει και να το διευκρινίσουμε. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Foam Cannon Pro. Το προϊόν, παιδιά, που δείχνουμε σήμερα είναι αφροποιητής υψηλής πίεσης. Είναι για να μας δώσει περισσότερο αφρό από το προϊόν. Οπότε μέσα δεν μπορείτε να βάλετε ένα απλό σαπούνι, θα πρέπει να βάλετε προϊόν ενεργού αφρού. Λοιπόν, όπως θα δείτε και εδώ, έχει τη μεζούρα του. Εμείς θα βάλουμε στο 900 και θα βάλουμε και 100 ml από το προϊόν. Είμαστε έτοιμοι, όπως βλέπετε εδώ είναι στα 1000 ml. Η χωρητικότητά του είναι 1200. Οπότε και να το γεμίσετε μέχρι πάνω δεν έχετε κάποιο πρόβλημα, δηλαδή έχετε και περισσότερη χωρητικότητα. Κουνάτε και πάμε να το δούμε στην πράξη. Εδώ μπροστά, όταν πιάσετε την κόκκινη λαβή, γυρίζει 360 μοίρες όπως είπαμε. Το μαύρο όταν πιάσετε, ανοίγει και κλείνει τη βεντάλια που θέλετε να ψεκάσετε. Θα σας το δείξω τώρα πάνω στο αμάξι. Και από πάνω, το στόμιο είναι ανάλογα με το πόση πίεση νερού θέλετε να έχετε και να περνάει. Πάμε να το δούμε. Τέρμα τώρα το έχω τέρμα κλειστό και από πάνω και από κάτω. Όπως είδατε η βεντάλια ήταν μεγάλη, οπότε όσο πειράζει το μαύρο
πεντάλια. Και φυσικά όσο πειράζω τη ροδέλα από πάνω είναι το πόσο περισσότερο νερό θέλω να περνάει από μέσα. Πάμε να ψεκάσουμε το αυτοκίνητο με τέρμα κλειστό τελείως μπροστά και τέρμα κλειστό από πάνω. Γενικά κάνει πλούσιο αφρό. Και με βοηθάει πάρα πολύ, παιδιά, το ότι μπορεί και στέκεται. Το βγάζω και κουμπάς κάτω. Είναι εύκολο στη χρήση του. Πάμε να ξεπλύνουμε και να σας πω τις εντυπώσεις μου. Παιδιά, έχω περάσει όλο το αυτοκίνητο και μέσα στον αφροποιητή έχει μείνει κι άλλο. Οπότε σαν ποσότητα είναι αρκετό και πολύ καλό. Κοιτάξτε όμως εδώ, αφρό που έχει κάνει. Πάμε να συνεχίσουμε για να δούμε και το αποτέλεσμά του στο τέλος. Λοιπόν, τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε. Δεν βρίσκω κάτι ιδιαίτερο να μην μου αρέσει. Μου άρεσε πάρα πολύ το ότι είναι επίπεδος και μπορεί να καθίσει οπουδήποτε, είτε γεμάτος είτε άδειος. Μου άρεσε γιατί έχει περιστρεφόμενη φύσιγγα μπροστά, οπότε ανάλογα με το πώς θέλω να το κάνω το γυρίζω, ενώ οι περισσότεροι δεν έχουν. Και μου άρεσε επίσης το ότι βγαίνει σε πάρα πολλούς αντάπτορες και έχει πολλές επιλογές μέσα στο site του. Πολύ καλό προϊόν. Είμαι πολύ ικανοποιημένος, χαίρομαι που το χρησιμοποίησα. Τώρα από εκεί και πέρα σας είπα ότι πρέπει να βάλετε μέσα ενεργό αφρό. Δεν μας ενδιαφέρει η εταιρεία, οποιοσδήποτε εταιρεία χρησιμοποιείτε ενεργό αφρό μπορείτε να το βάλετε. Εγώ έχω στο site, στο κανάλι μου, έχω ανεβάσει της Koch-Chemie, το GSF. Ναι, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και μέσα εδώ, ας πούμε, ενεργός αφρός, λειτουργεί και σαν ενεργός αφρός. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι αφροποιητής, είναι στην αρχή του αυτοκινήτου που θέλουμε να πλύνουμε, ρίχνουμε τον ενεργό αφρό να δράσει από μόνο του και μετά χρησιμοποιούμε τη μέθοδο των 2 κουβάδων για να πλύνουμε το αυτοκίνητό μας. Είμαι πολύ ικανοποιημένος για το προϊόν που το χρησιμοποίησα, σας το προτείνω. Οποιοδήποτε μηχάνημα πιεστικό έχετε, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και να δείτε μέσα αν υπάρχει κάποιος αντάπτορας για το συγκεκριμένο. Βέβαια, άμα δεν βρείτε τον αντάπτορα, μπορείτε να στείλετε στην εταιρεία για να σας πούνε αν υπάρχει κάποιος αντίστοιχος από κάποια άλλη εταιρεία. Σας αφήνω στο link, στην περιγραφή μου θα σας αφήσω το link για να μπορείτε να το παραγγείλετε. Και όποιος θέλει, ας κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, ας πατήσει και το like, ας πατήσει και την καμπανίτσα για να βοηθήσουμε το βίντεο και το κανάλι, για να μπορέσουμε να έχουμε περισσότερα προϊόντα να σας δείχνω και να σας παρουσιάζω. Είμαι ο Σπύρος, ευχαριστώ που ήσασταν σε άλλο ένα επεισόδιο του Car Wars. Γεια χαρά!